Η αίσθηση πολλών εξημών είναι ότι δεν παίρνουμε την έμπνευση που θα θέλαμε να παίρνουμε από την Εκκλησία μας, τουλάχιστον στον ελλαδικό χώρο. Αλλά δεν θέλω να το αντιμετωπίσουμε Κύπρος-Ελλάδα, γιατί είναι ενιαίο αυτό που σας είπα. Δηλαδή, έτσι πιστεύω εγώ προσωπικά. Και στην Κύπρο έτσι είναι, μην νομίζετε. Και στην Κύπρο έτσι είναι. Είπατε από την αρχή ότι εγώ θα τελέσω τον αγιασμό των υδάτων και το κάνατε. Το φέρατε μέχρι τέλους. Όχι ότι το αμφισβήτησε κανένας. Πείτε μου λίγο τι σας είπε ο κόσμος που ήσασταν εκεί συγκεντρωμένοι και ρίξατε το σταυρό. Κοίτα, ο κόσμος ήρθε αχθρός και από το χωριό όπου διαμένω τώρα ως πρόσφυγας επίσκοπος εδώ και 22 χρόνια, την Ευρύχου, όσον και από πολλές περιοχές της Κύπρου, όλης της Κύπρου, Πάφο, Λεμεσό, Λάρνακα, Λευκοσία, Κοτσινοχώρια. Δηλαδή μιλούμε όλη η έκταση της ελεύθερης Κύπρου είχε εκπροσώπους. Ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν για να συμπαρασταθούν σε αυτήν την διάθεση που έχουμε να τελέσουμε εντά της εκκλησιαστικής μας τάξεως και τυπικού και πίστεως και ελεύθερα, χωρίς περιορισμούς, όπως πατροπαραδότως τα παραλάβαμε και τα συνεχίζουμε. Έστω και αν υπάρχει τώρα αυτή η επιδημία, εμείς πιστεύουμε ότι δεν έχουμε μόνο σώμα, έχουμε και ψυχή. Σαφώς. Και η Εκκλησία είναι ένας τόπος όπου κατεξοχήν τροφοδοτείται η ψυχή του ανθρώπου με υγεία, με ενέργεια του Θεού, με σώμα και αίμα Χριστού, εις άφηση αμαρτιών, ζωή αιώνιων. Λοιπόν, από εκεί και πέρα αφήνουμε τη ζωή μας εις το έλεος του Θεού, που οπωσδήποτε μας αγαπά περισσότερο από οποιαδήποτε αστυνομία και από οποιοδήποτε δημοσιογράφο και από οποιοδήποτε δεσπότη. Σαφώς. Αυτό σημαίνει πίστη. Εμπιστεύομαι την αγάπη του Χριστού. Ό,τι επιτρέψει για μένα είναι για το καλό μου. Τώρα αν θέλει ο Χριστός να περάσω έναν κορονοϊό, ας τον περάσω ρε παιδάκι. Κατάλαβες, τόσοι άνθρωποι τον πέρασαν, ας τον περάσει το μόρφο. Αλλά δεν μπορώ να αφήσω πίσω τον αμέγαν αγιασμό το φόντο, ούτε να τον κάνω και κλεισμένον των θυρών, φοβικά. Λειτουργία σημαίνει έργο του λαού και δεν μπορώ να επιλέγω εσύ μπες και εσύ βγες. Λοιπόν, μερικοί ήρθαμε τις μάσκες. Εντάξει, φοβούνται κάτι, ας έρθουν. Δεν θα τους διώξω, δεν θα τους προσβάλλω. Λοιπόν, οι πιο πολλοί ήρθανε χωρίς τις μάσκες. Δικαιούμαστε 75 άνθρωποι μέσα στην εκκλησία, ήταν πάνω από 300 από ό,τι είδα. Και άλλοι έξω, πολλοί που ήταν έξω. Μερικοί νεαροί, είναι αλήθεια, ήταν λίγο προκλητικοί. Ήρθαν από άλλες περιοχές, όχι από την περιοχή μας, προς την αστυνομία και ευχαριστώ τους αστυνομικούς εδώ. Έδειξαν αυτοσυγκράτηση. Μάλιστα. Είχε αστυνομικές δυνάμεις. Ναι, ήρθαν με περίπου 30-40. Αλλά τίποτα, έτσι. Αλλά δεν μας εμπόδισαν. Διακριτικά. Απλά επέβλεπαν εκεί, μερικοί τους έγραψαν ότι που ήταν χωρίς μάσκες. Μάλιστα. Εγώ τους είπα, κάντε τη δουλειά σας οι αστυνομικοί, θα κάνουμε και εμείς τη δουλειά μας όμως οι ιερωμένοι, πατροπαραδότος, ό,τι παραλάβαμε θα τα κάνουμε. Εμείς έχουμε ποτάμι, ξέρεις εδώ. Το είδα, τα πλάνα, τα είδα όλα. Θυμίζει πολύ τον Ιορδάνη ποταμόν εδώ, ο Κλάριος. Ναι. Είχε πολύ κόσμο. Πάντως, σεβασμιότατε, εδώ στην Ελλάδα και στην Κύπρο οι περισσότεροι δεν ακολούθησαν το δικό σας παράδειγμα. Δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα είδαμε φοβικές συμπεριφορές. Δηλαδή, επειδή εγώ έτυχε να είμαι στα γεγονότα στον Λευκό Πύργο που προσπάθησαν κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι κοσμικοί, να ρίξουν το σταυρό, οι οποίοι είχαν απευθυνθεί σε ιερείς, είχαν τη δέσμευση κάποιων λίγων ελάχιστον ότι θα έρθουν, αλλά δεν εμφανίστησαν ποτέ. Ήθελα να σας ρωτήσω ότι εδώ δεν ακολουθήθηκε δηλαδή η δική σας τολμηρότητα, να το πω έτσι.
Που είναι αυτονόητη κιόλας για εσάς. Ούτε και στην Κύπρο. Το δικό μας ήταν κάτι μεμονωμένο. Ναι. Και μερικοί συνάδελφοι του δημοσιογράφοι εδώ στην Κύπρο προσπαθούν τώρα απεγνωσμένα να με παρουσιάσουν ως εξτρεμιστή ιεράρχη. Εγώ είπα ότι δεν υπακούω στους νόμους του κράτους. Εγώ τους είπα, κοιτάξτε, βεβαίως έχουμε κράτος στην Κύπρο από το 1960, το οποίο μάλιστα το κράτος της Κύπρου το έφτιαξε η Εθναρχούσα Εκκλησία της Κύπρου. Δεν προέκυψε μέσα από κάποιες συμφωνίες απλώς. Είναι η Εκκλησία η οποία το έστησε με πρώτον πρόεδρο τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Άρα έπρεπε να σεβαστούν τα της Εκκλησίας. Δεύτερο, εδώ με προσπαθούν να με παρουσιάσουν σαν εξτρεμιστή. Εντάξει, αν θέλετε να με βάλετε και φυλακή, βάλτε με. Εμείς δεν μπορούμε να μην κάνουμε τον νόμο του κράτους. Έχουμε και εμείς προϊστάμενον, έχουμε και εμείς νόμους. Ναι. Προϊστάμενος μας είναι ο Χριστός. Τον ερχόμενο προς με λέει ου μη εκβαλώ έξω. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αγαπητέ μου, ο καθένας θα κάνει τις επιλογές του. Ούτε θέλω να επιβάλλω σε άλλους αρχιερείς τη δική μου συμπεριφορά, αλλά έκαστος Μητροπολίτης στη δική του επαρχία, κατά το κανονικό δίκαιο της Εκκλησίας, είναι Αρχιεπίσκοπος. Και έχει δικαίωμα και υποχρέωση να εκφράσει τον νόμο του Θεού και των Οικουμενικών Συνόδων, όπως το υπαγορεύουν αυτοί οι κανόνες, οι ιεροί κανόνες, και αυτό προσπαθώ να κάνω στην δική μου Μητρόπολη Μόρφου. Σεβασμιότατε. Από εκεί και πέρα ούτε κρίνω τους άλλους, ναι, ούτε απαιτώ να με μιμηθούν. Λοιπόν, και παρακαλώ να σεβαστούν αυτή την προσπάθεια που κάνω. Τώρα, εάν το κράτος, εδώ, του κυρίου Αναστασιάδη, που είναι τώρα πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, έχει άλλη άποψη, εγώ είμαι έτοιμος και έχω και μαζί μου αρκετούς δικηγόρους και εγώ νομική τελείωσα, να ακολουθήσω την νομική διαδικασία. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Τέλεια και παύλα. Ερώτηση. Είπατε προηγουμένως, σεβασμιότατε, ότι ήρθαν κάποιοι με μάσκες. Σαφέστατα και δεν τους κακίσατε. Δεν τους απαγορεύσατε να συμμετάσχουν. Ήρθαν κάποιοι χωρίς μάσκες. Ναι. Λίγες μέρες πριν, στην Αθήνα, όχι στην Αθήνα, στην Πελοπόννησο κάπου, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς την περιοχή, η ιερέας απειλούσε ότι θα φέρει την αστυνομία επειδή κάποιοι το είδα στην Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα, ακριβώς, Πελοπόννησο, ναι, Καλαμάτα. Συνάδει αυτό με τη θρησκεία μας, με την πίστη μας? Όχι, αυτό είναι φρικτό. Για να σκεφτείς, μου το έστειλαν και το είδα και από τότε δεν αντέχω να το ξαναδώ. Όχι τόσο για το κατάντημα του ιερέα. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να μιλούμε σε χριστιανούς με αυτόν τον τρόπο, οι οποίοι μάλιστα ήρθαν για να λατρεύσουν τον αληθινό Θεό. Ο Θεός θα μας ελέγξει. Δηλαδή δεν μπορεί ούτε ο επίσκοπος, ούτε ο πατριάρχης, ούτε ο ιερέας, το σούτον μάλλον, να μεταμορφωθεί σε προστάτη του ανθρώπινου νόμου. Δεν είναι δουλειά δική μας. Η αστυνομία να το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι υποχρέωση. Αλλά και αυτή με κόσμιον τρόπο. Με έναν τι ωραία οι αστυνομικοί, πέρασα από δίπλα τους όπως πήγαινα στον ποταμό, τους ευλόγησα, έσκυψαν το κεφάλι, μου έκαναν υπόκληση, εισέτη πολλά πανιερότατε, να ζήσετε παιδιά μου, τους ευλογημένοι να είστε. Έτσι πρέπει να κινηθούμε. Απολύτως φυσιολογικό είναι αυτό που περιγράφετε, πατέρα μου. Έτσι, ανθρώπινα πράγματα. Μα πού ζούμε δηλαδή? Πού ζούμε? Σε κανένα φασισμό, γερμανικό, κομμουνιστικό, πού ζούμε? Σεβασμιότατε, ζούμε... Ρωμινοί, Έλληνες, Ορθόδοξοι. Ναι, καλά το λέτε, αλλά ζούμε σε ένα περιβάλλον όπου, τώρα δεν θέλω να το προσωποποιήσω, αλλά δεν μ' αρέσει να κρύβομαι και εγώ πίσω από το δάχτυλό μου, θα το ρωτήσω έτσι πως είναι. Ζούμε σε μια πραγματικότητα που πριν από λίγες ημέρες είδαμε η ίδια την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας να στρίβει δια του αραβώνος για να μην φιλήσει το Σταυρό. Άκουσε, Στέφανε, άκουσε γι' αυτό που μου έθιξες. Ναι. Πρέπει να καταλάβουμε και σε Ελλάδα και σε Κύπρο και σε όλον τον κόσμο. Είναι παγκόσμιο θέμα αυτό που ανοίγουμε τώρα. Ναι. Από όλη αυτή τη συμπεριφορά των κρατούντων και βουλευτών όλων των αποχρώσεων, κομματικών αποχρώσεων
και από πολλά κανάλια δημοσιογραφικά επίσης. Έχουν σημαίνοντα ρόλο παίξει. Και οι πρόεδροι επίσης. Ότι το κράτος μας το λέει ξεκάθαρα πλέον. Είμαι, λέει, το κράτος άθεο. Καταλάβετε το σεβασμιότατη, μακαριότατη, πανιερότατη, εδεσιμότατη κύριοι χριστιανοί. Εγώ θέλω να είμαι από εδώ και πέρα άθεο. Αυτό μου υπαγορεύει η νέα τάξη πραγμάτων. Αυτό είναι το ξεκάθαρο μήνυμα που στέλνουν όλοι οι πρόεδροι και όλα τα κοινοβούλια, τουλάχιστον της Ευρώπης και της Αμερικής. Λοιπόν, οπότε, αυτή είναι η καινούργια πραγματικότητα. Κράτος δηλαδή και εκκλησία έχουν πάρει δύο δρόμους τελείως ξεχωριστούς. Μάλιστα. Η νέα τάξη πραγμάτων δεν θέλει απλά έναν άθεο κράτος. Θέλει με τα νομοσχέδια, και το απέδειξε αυτό, με τα νομοσχέδια που ψήφιζαν όλα αυτά τα χρόνια, και εμείς απλά κάναμε ελαφρές διαμαρτυρίες με κάποιες ανακοινώσεις της Ιεράς Συνόδου, είτε εν Κύπρο είτε εν Ελλάδα. Ενώ το κράτος μας λέει, εγώ θέλω να είμαι αντίχριστο. Αυτόν εάν δεν το κατανοήσουμε, αν δεν αντιληφθούμε τι βάθος έχει αυτόν το κήρυγμα του αντίχριστου κράτους και η νέα πραγματικότητα που επιβάλλει η νέα τάξη πραγμάτων, λοιπόν, τότε δεν μπορούμε να ερμηνεύσουμε τα γεγονότα. Λοιπόν, ούτε για την απαγόρευση του αγιασμού των υδάτων, ούτε την θεία κοινωνία, την μετάληψη της θείας κοινωνίας. Ανοίγουμε διάλογο. Καλοί καλοσυνάτοι αρχιερείς. Λοιπόν, και θεολόγοι και χριστιανοί. Μα με ποιον κάνεις διάλογο? Με τις ιδέες, τις αντίχριστες. Και μάλιστα πολλές φορές είναι εξοφλημένες αυτές οι ιδέες. Αλλά όμως δεν πάβουν να είναι οι κυρίαρχες ιδέες της νέας τάξης πραγμάτων. Η νέα τάξη πραγμάτων το λέει η ίδια η σημειολογία των λέξεων και η νοημοτικότητα των λέξεων. Είναι μια νέα πραγματικότητα. Εγώ έχω την εντύπωση ότι σαν να μην θέλουμε να παραδεχτούμε την νέα πραγματικότητα. Το Μάρτιο συμπληρώνεται ένας χρόνος από την νέα πραγματικότητα. Πόσο καιρό θέλουμε να το αντιληφθούμε? Και ξέρετε, σεβασμιότατε μου, συγγνώμη που σας διακόπτω κιόλας, είναι πάρα πολύ σοβαρά αυτά που λέτε. Αυτή η νέα πραγματικότητα δεν ξημέρωσε τον περασμένο Μάρτιο. Έγινε, όπως είπατε, βήμα-βήμα. Δηλαδή, ποιο είναι το βήμα-βήμα? Θυμάσαι τι σου είπα στην περασμένη συνέντευξη? Από τον καιρό της Γαλλικής Επανάστασης και πιο πριν ακόμα ξεκίνησα. Σωστό. Γιατί βήμα. Και τα βήματα τα τελευταία ήταν ότι βγάλαμε τα θρησκευτικά από τα σχολεία μας, κατεβάσαμε τις εικόνες από τις τάξεις, κατεβάσαμε... Νομιμοποιήσαμε την ανηθικότητα, παρεμβάσεις, λοιπόν, εκτρώσεις, όλα αυτά. Τα οποία τα διαφημίζουμε όλα αυτά. Τα διαφημίζουμε οι δημοσιογράφοι όλα αυτά, γιατί είναι trendy όλα αυτά. Βέβαια. Και τώρα φτάσαμε εδώ. Εν τω μεταξύ τώρα πρέπει να καταλάβουμε ο μεν κόσμος ότι θα έχει κάποιον κόστος όλη αυτή η νέα τάξη πραγμάτων. Όταν την αρνείσαι. Δεν είναι έτσι? Λοιπόν, όταν πας μαζί της, αυτή θα σε εξυπηρετήσει αρχικά και μετά θα σε υποτάξει. Και ψυχικά και σωματικά και πνευματικά. Λοιπόν, και πάει πλέον ο άνθρωπος, ο νοήμων άνθρωπος, ο λογικός άνθρωπος, ο ελεύθερος άνθρωπος, ο ορθόδοξος άνθρωπος. Λοιπόν, το κόστος για μας που αρνούμαστε πρέπει να το αντιληφθούμε, είτε βραχυπρόθεσμα είτε μακροπρόθεσμα. Λοιπόν, για τον μεν κόσμο είναι το θέμα της υγείας. Ναι. Σου λέει, κοίταξε, επειδή δεν υποτάσσεσαι να βάλεις το εμβόλιο, για παράδειγμα, θα σε αποκλείσω από κάποιες δουλειές.
Θα σε αποκλείσω από τη ζωή την ίδια, θα σε αποκλείσω, λέει, όχι από κάτι από τη ζωή την ίδια. Αρχικά από την κυβέρνηση, αρχικά από την ελεύθερη μετακίνηση, αρχίζει περιορισμός των προσωπικών δικαιωμάτων και ελευθεριών. Το δικαίωμα της διακίνησης, το δικαίωμα της ελεύθερης θρησκευτικής λατρείας, της εκπαίδευσης, το δικαίωμα στην υγεία, την πρόσβαση στην παιδεία, την εκπαίδευση. Άρα θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι οι αμέσως επόμενοι μήνες θα αρχίσει η νέα τάξη πραγμάτων να ξεδιπλώνει αυτούς τους περιορισμούς με πρόφαση την υγεία. Προσέξτε τη λέξη, με πρόφαση την υγεία. Τώρα, για μας τους κληρικούς, είτε είμαι θα ιεράρχες, είτε είμαι θα ιερείς, πρέπει να αντιληφθούμε ότι το κόστος, πέρα από αυτά που ακούστηκαν για τους κοσμικούς, θα είναι ακόμα ένα, η φτώχεια. Διότι θα μου πούν αύριο, μα δεν θα σε πληρώνουμε, πανηρότατε. Ναι. Γιατί είναι αντιδράσει αυτά τα οποία λέει ο νόμος της νέας τάξης πραγμάτων. Δεν είναι νόμοι της Ελλάδος αυτή και της Κύπρου. Μιλούμε για ένα μεγάλο διευθυντήριο το οποίο έχει στηθεί λοιπόν μεταξύ Αγγλίας και Αμερικής και προσπαθεί να συντονίσει όλο τον κόσμο. Και λίγο Γερμανία βάλτε σεβασμιότητα. Η Γερμανία την ενδιαφέρει το κομμάτι μόνο το οικονομικό. Ναι. Με τους άλλους τους ενδιαφέρει πιο πολύ το πνευματικό. Γιατί τέτοια ευαισθησία νομίζεις για τα φώτα και τον αγιασμό των Ορθοδόξων? Όλα αυτά τα έχουμε μπροστά μας, σεβασμιότατε. Πολύ κοντά μας δηλαδή. Δεν είναι στο 21 δηλαδή θα τα δούμε αυτά να εξελίσσονται. Κοιτάξτε, έχει σχέδιο όμως και ο Χριστός. Σας το είπα και την περασμένη φορά και το είπα και σε πολλές ομιλίες. Να το ξανακούσουμε λίγο. Και έναν Άγιοι άνθρωπο. Να το ξανακούσουμε λιγάκι. Εκεί δεν είναι τώρα να τα... Θέλει χρόνο. Το σχέδιο του Χριστού είναι ότι θα αφήσει τώρα να κάνουν αυτή μια απόπειρα. Λοιπόν, και στο τέλος όμως θα τους το ανατρέψει μέσα από γεωφυσικά φαινόμενα, από εμφυλίους πολέμους που ήδη στην Αμερική έχουν ξεκινήσει, λοιπόν, και σε άλλες χώρες. Γεωφυσικά φαινόμενα είπατε. Βέβαια, τι είναι. Αυτές όλες οι αμαρτίες που γίνονται, νομίζεις η γη δεν έχει ενέργεια? Δεν εισπράττει την ενέργεια των δικών μας αμαρτιών η γη? Θα απαντήσει η γη σε κάποια στιγμή. Μακριά θα ταραχτεί. Μακριά ή κοντά. Και η θάλασσα το ίδιο και ο αέρας το ίδιο. Θα ταραχτεί λέτε. Βέβαια, όλα αυτά τα στοιχεία της φύσεως λένε οι επιστήμονες, εμείς λέμε της δημιουργίας οι πιστοί, θα έχουν τη δική τους αντίδραση, τη δική τους παρενέργεια στις δικές μας ενέργειες. Αλλήμον. Και τα νομοσχέδια δημιουργούν, τα άθεα νομοσχέδια, τα ανήθικα νομοσχέδια, τα απάνθρωπα νομοσχέδια θα δημιουργήσουν παρενέργειες. Δεν είναι μόνο τα φάρμακα και τα εμβόλια που έχουν ενέργειες και παρενέργειες. Και ό,τι σχετίζεται με τον άνθρωπο και με τη δημιουργία του Θεού έχει ενέργειες και παρενέργειες. Εμείς τώρα αρχίσαμε να τις γευόμαστε και από ό,τι φαίνεται η δικαιοσύνη του Θεού είναι αυξημένη. Η Αμερική θα έχει πολύ μεγάλο μερίδιο και πρέπει να το λάβουν πολύ σοβαρά υπόψη αυτόν οι χριστιανοί που κατοικούν στην Αμερική. Μάλιστα. Πάρα πολύ σοβαρά αυτά που λέτε, σεβασμιότατε μου, πάρα πολύ σοβαρά. Βεβαίως είναι σοβαρά, πάρα γι' πολύ αυτό σοβαρά. Και μιλούμε. Είναι υπεύθυνα πράγματα αυτά. Δεν μπορώ να κρύβω την αλήθεια που μου εμπιστεύονται άνθρωποι του Θεού αγιασμένοι. Λίμωνο. Δεν εξέλεξε ο Θεός έναν Άγιο Παΐσιον απλά και μόνο για να μιλούμε για θαύματα. Μας σε προετοίμασε ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, πολλοί Άγιοι της Ρωσίας. Ο Άγιος Πορφύριος επίσης έχει πει πράγματα τα οποία είναι... Βέβαια, όλοι αυτοί μας προετοίμασαν. Γιατί έστειλε ο Θεός τους συγχρόνους Αγίους? Για να τους κάνουμε πανηγύρια μόνο
μια φορά το χρόνο, είναι για να μας καθοδηγήσουν, να έχουμε έναν μπούσουλα, να ξέρουμε τι έρχεται και πώς θα κινηθούμε οι πιστοί. Και τώρα λέτε ότι το εγχειρίδιο αυτό που αμφίσανε, αν μπορώ το έτσι χαριτολογώντας να πω εγχειρίδιο, θα είναι χρήσιμο στα κοντά. Όχι στα κοντά, σε αυτά που ζούμε και δεν το πήραμε χαμπάρι, γιατί βρισκόμαστε σε ένα θερμοκήπιο, το οποίο όμως είναι τρίπιο πλέον. Άρα δεν παρέχει καμία προστασία. Έτσι. Σεβασμιότατε, θέλω λίγο την ευχή σας για τους φίλους ακροατές και να σας αποδεσμεύσω ακόμα μία φορά προβληματισμένος από όσα άκουσα. Την ευχή σας θέλουμε. Την ευχή του Χριστού, παιδί μου, της Παναγίας και όλων των Αγίων μας να μας προστατεύουν και να διαβάζουμε όσο μπορούμε ψαλτήρι που είναι ένα κείμενο της Εκκλησίας Πανάρχαιων και εκφράζει όμως τον άνθρωπο που πονά, που μετανοεί, που θλίβεται για το κατάντημα της ανθρωπότητας και του εαυτού μας. Εγώ αυτό συνιστώ. Να μην είμαστε μυρολάτρες, να κάνουμε κάτι. Αυτό το κάτι που μπορούν να κάνουν οι πιστοί είναι να προσεύχονται, να νηστεύουν, να κοινωνούν τακτικά και να διαβάζουν στο σπίτι του ψαλτήρι.